Ενότητας Ανυπότακτη Αριστερά έχει αποστείλει χαιρετισμό από τη Μυτιλήνη. Επιπλέον χαιρετισμό έχει αποστείλει ο Τάκης Πολίτης, πανεπιστημιακός, εθελοντής καθηγητής νέων τεχνολογιών στο Πανεπιστήμιο της Σάντα Κλάρα της Κούβας. Και να ενημερώσουμε για το εξής, ότι δυστυχώς για λόγους διαφύλαξης της ίδιας του της ζωής και της σωματικής του ακεραιότητας, ο σύντροφος Αλή Φαγέτ, αντιπρόεδρος της Οικονομικής Επιτροπής του Κοινοβουλίου του Λιβάνου, βουλευτής και ηγετικός τέλεχος της πολιτικής και ένοπλης αντίστασης του Λιβάνου, βρίσκεται σε περιφρουρημένη απομόνωση, καθώς βρίσκεται υψηλά σε λίστα εξόντωσης των Ισραηλινών μυστικών υπηρεσιών και του στρατού. Σε σύντομη συνομιλία μας στο προηγούμενο διάστημα, εξέφρασε τους συντροφικούς, αλληλέγγυους και εγκάρδιους χαιρετισμούς του στον κοινό μας αγώνα. Και με αυτά ξεκινάμε με το χαιρετισμό του Στράτου Γεωργούλα. Συντρόφισσες και σύντροφοι, ζούμε σε μια εποχή όπου η κοινωνία μοιάζει να βαδίζει μέσα σε συντρίμμια, μέσα σε χαλάσματα. Οι εργαζόμενοι, οι νέοι, οι συνταξιούχοι, οι αγρότες βλέπουν τα δικαιώματά τους να συρρικνώνονται, ενώ η πολιτική εξουσία εμφανίζεται ισχυρή όχι γιατί κέρδισε τις καρδιές των ανθρώπων, αλλά γιατί απέναντί της δεν έχει ακόμα υψωθεί το ανάστημα μιας ενωμένης κοινωνικής και πολιτικής αντίστασης. Συντριμμιά στη χώρα μας, συντριμμιά στη γειτονιά μας, Μεσόγειο και Δυτική Ασία. Συντριμμιά σε όλο τον κόσμο, από τη Λατινική Αμερική, την Αφρική, την Ασία. Κι όμως, κάτω από την επιφάνεια, η κοινωνία δεν σιωπά. Το είδαμε στα τέμπη. Το είδαμε στους αγώνες των αγροτών. Το είδαμε στα πανεπιστήμια, όπου χιλιάδες νέοι και νέες υπερασπίζονται το δικαίωμα στη δημόσια παιδεία. Το βλέπουμε σε κάθε γωνιά του κόσμου, όπου λαοί ακόμα αντιστέκονται. Ναι, να είστε σίγουροι. Κάτω από αυτά τα συντρίμμια, κάτω από αυτά τα χαλάσματα, υπάρχουν οι στέρεες φωτεινές κολόνες ενός ναού της ασίγαστης λαϊκής ψυχής. Και εκεί ακριβώς είναι τα θεμέλια της μεγάλης πρόκλησης της αριστεράς. Όχι απλώς να καταγράψει τη δυσαρέσκεια, αλλά να της δώσει κατεύθυνση, ελπίδα και προοπτική. Χωρίς κοινωνικό κίνημα και χωρίς την πολιτική έκφραση των αγώνων, η οργή μετατρέπεται σε απογοήτευση και η απογοήτευση σε παραίτηση. Γι' αυτό, η ανάγκη της ενότητας δεν είναι οργανωτικό ζήτημα. Είναι ιστορική ανάγκη. Η κοινή δράση των δυνάμεων της αριστεράς στους κοινωνικούς χώρους, στα συνδικάτα, στα πανεπιστήμια, στις γειτονιές, αποτελεί προϋπόθεση για να ξαναγεννηθεί η ελπίδα. Μια ενότητα με σαφείς και συγκεκριμένους στόχους. Την αύξηση μισθών και συντάξεων, την υπεράσπιση της δημόσιας υγείας και παιδείας, την προστασία της λαϊκής κατοικίας, το να ξαναπάρουμε τον κλεμμένο δημόσιο πλούτο μας, την φιλιρινική εξωτερική πολιτική που θα υπηρετεί τα συμφέροντα του λαού και όχι των ισχυρών. Συντρόφισσες και σύντροφοι, τιμή σε εκείνους που στη ζωή τους όρισαν να φυλάνε θερμοπύλες. Και οι δικές μας θερμοπύλες είναι η εργασία, η δημοκρατία, η ειρήνη, η δημόσια παιδεία, η κοινωνική δικαιοσύνη. Τιμή λοιπόν σε όσους και όσες παρευρίσκονται στη σημερινή εκδήλωση. Άνθρωποι με όλη την ουσία της λέξης. Άνθρωποι που βάζουν τη συλλογικότητα πάνω από το εγώ, που σέβονται την αυτοτέλεια του άλλου. Αν αποσυνθέσει την ελπίδα του λαού, στο τέλος θα απομείνουν αυτοί ακριβώς οι άνθρωποι που αρνούνται να συμβιβαστούν. Άνθρωποι που αγαπούν την ευθύνη, που ξέρουν ότι οι κοινωνικές κατακτήσεις δεν χαρίζονται, αλλά κερδίζονται με επιμονή, οργάνωση και αγώνα. Και ότι η ενότητα δεν μπορεί να οικοδομηθεί πάνω σε προσωπικές φιλοδοξίες και σωτήρες, αλλά στον αλληλοσεβασμό, στην εμπιστοσύνη, στην κοινή δράση. Και τότε
Ακριβώς τότε θα καταλάβουμε την ιστορική αλήθεια ότι καμία εξουσία δεν είναι παντοδύναμη. Τότε, ακριβώς τότε, η πλάση θα έχει κοκκινήσει και θα έρθει ανάποδα ο Ντουνιάς. Βενσερέμος, σύντροφοι, θα κερδίσουμε, γιατί η αλήθεια πάντα κερδίζει. Ευχαριστούμε πολύ τον Στράτο Γεωργούλα. Αυτός μας τιμά με το χαιρετισμό που έδωσε. Και ακολουθεί η Μαριάννα Τσίχλη, γραμματέας της Λαϊκής Ενότητας Ανυπότακτη Αριστερά. Καλησπέρα συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλες και φίλοι. Από την προηγούμενη φορά που βρεθήκαμε να συζητήσουμε για την πολιτική κατάσταση και για την αριστερά που εμείς πιστεύουμε και που έχει ανάγκη αυτή η χώρα και αυτός ο λαός, έχει περάσει κάποιος καιρός. Σε αυτό το διάστημα έγιναν διάφορα πράγματα, δεχτήκαμε πολλές επιθέσεις, διάφοροι επιχείρησαν να ισχυριστούν και το επιχειρούν ακόμα ότι η Λαϊκή Ενότητα έχει αποδυναμωθεί, ότι έχει απομονωθεί. Σε όλους αυτούς, καλοθελητές και μη, η καλύτερη απάντηση είναι η σημερινή μέρα. Είναι η σημερινή εκδήλωση. Η Λαϊκή Ενότητα είναι εδώ, πιο μαζική, πιο ενωμένη από ποτέ, σε ένα Τριανόν που είναι κατάμεστο και δεν πέφτει καρφίτσα, και εδώ θα παραμείνει. Εμείς δεν σκύψαμε το κεφάλι μπροστά στο σύστημα, μπροστά στην καταστολή, μπροστά στις διώξεις, δεν πρόκειται να το σκύψουμε μπροστά στις πιέσεις κανενός μικρομηχανισμού. Από το σύνθημα των εκατοντάδων συντρόφων και συντροφισσών, των περισσότερων νέων που είναι σήμερα εδώ, που φωνάξανε μόλις, κρατάω τη λέξη αντίσταση. Δεν είναι λοιπόν καθόλου τυχαίο ότι σήμερα που θέλουμε να συζητήσουμε για την πολιτική μας πρόταση, το κάνουμε έχοντας εκλεκτούς προσκεκλημένους με σαφή αναφορά στον αντιπεριαλιστικό αγώνα. Για μας λοιπόν η αντίσταση στον αμερικάνικο εμπεριαλισμό και στους συμμάχους του έχει κρίσιμη σημασία, και ιδιαίτερα σε αυτή την περίοδο που, εκτιμώντας ότι η κυριαρχία του μπορεί να κλονιστεί, αυτός γίνεται όλο και πιο επιθετικός. Από τη γενοκτονία του Παλαιστινιακού λαού μέχρι τον πόλεμο στο Ιράν και τον πόλεμο στο Λίβανο, από τον διαντιπροσώπου πόλεμο με τη Ρωσία έως την απαγωγή του Νικολάς Μαδούρο και της Σίλια Φλόρες, αλλά και από την ένταση του αποκλεισμού της Κούβας, αποδεικνύεται κάθε μέρα ότι ο αμερικάνικος ιμπεριαλισμός και οι συνεργάτες του είναι σήμερα ο μεγαλύτερος κίνδυνος για την ανθρωπότητα. Ευθύνονται για εγκλήματα πολέμου και έχουν αποδείξει ότι θα επιχειρήσουν να πατάξουν με το δίκαιο, με την ισχύ, όποιον δεν είναι διατεθειμένος να ενταχθεί καθολικά στο δικό τους υπόδειγμα. Από την άλλη πλευρά όμως, αποδεικνύεται και ότι μπορεί να είναι χάρτινες τίγρης. Το Ιράν, ο Λίβανος, η Παλαιστινιακή Αντίσταση αποδεικνύουν ότι ο ιμπεριαλισμός δεν είναι ανίκητος. Σε αυτή την περίοδο, λοιπόν, δεν υπάρχει χώρος για ίσες αποστάσεις, δεν υπάρχει χώρος για ναι μεν αλλά, δεν υπάρχει χώρος για αντιλήψεις που βαφτίζουν τον ευρωατλαντικό επιθετικό παροξισμό σύγκρουση ιμπεριαλισμών, νομιμοποιώντας έτσι την δυτική ιμπεριαλιστική προπαγάνδα. Στη χώρα μας ιδιαίτερα, που η Νέα Δημοκρατία, η κυβέρνηση, με την ανοχή και με τη στήριξη όλων των παλιών και των υποτιθέμενων νέων κομμάτων της συστημικής αντιπολίτευσης, δίνουν γη και είδωρ στις ΗΠΑ και στο Ισραήλ, δημιουργώντας βέβαια κινδύνους πολεμικής εμπλοκής για τη χώρα μας. Εμείς, η Λαϊκή Ενότητα, θα συνεχίσουμε να βρισκόμαστε στην πρώτη γραμμή του αγώνα, όπως κάναμε με τη συμμετοχή μας στην πρωτοβουλία για να κλείσει η Σούδα,
με τη συμμετοχή μας στη μαζική συγκέντρωση ενάντια στον ελιμενισμό του Crown Irish στον Πειραιά, αλλά και με την στήριξη κάθε κινητοποίησης, μικρής και μεγάλης. Θα συνεχίσουμε επίσης να παλεύουμε και να καλούμε σε ενιαίο μέτωπο αγώνα ενάντια στον πόλεμο και στον υπεριαλισμό, σε κοινές πρωτοβουλίες, χωρίς κανέναν αποκλεισμό, γιατί σε αυτές τις συνθήκες καλό είναι να συνειδητοποιούμε ότι κανείς και καμιά δεν περισσεύει. Οι σημερινές συνθήκες στη χώρα μας είναι αρνητικές, είναι δύσκολες. Είμαστε αντιμέτωποι με την πιο επιθετική κυβέρνηση της μεταπολίτευσης, που μετράει ήδη πάνω από 7 χρόνια στην εξουσία, έχοντας εφαρμόσει μια πολιτική λέλαπα σε βάρος της μεγάλης πλειοψηφίας της κοινωνίας. Η Νέα Δημοκρατία του Μητσοτάκη διέλυσε σχεδόν ό,τι είχε απομείνει να διαλυθεί μετά από 10 χρόνια μνημονίων, σε επίπεδο εργασιακών δικαιωμάτων, στην παιδεία, στην υγεία, στο κοινωνικό κράτος. Συνέχισε το ξεπούλημα της δημόσιας περιουσίας, την καταστροφή του περιβάλλοντος, επέβαλε σκληρό αυταρχισμό. Έστησε το πρωτοφανές παρακράτος των υποκλοπών και των παρακολουθήσεων, ενίσχυσε την εξουσία του κεφαλαίου, εκτόξευσε την ανισότητα. Με την πολιτική του τροχονόμου των ευρωπαϊκών κονδυλίων, υπό ένα πρωτοφανές καθεστώς ελέγχου, η Νέα Δημοκρατία συγκρότησε και ενίσχυσε πελατειακά δίκτυα, εκτόξευσε τη διαφθορά, διαμόρφωσε στενές σχέσεις με τμήματα του κεφαλαίου, δημιούργησε νέους επιχειρηματικούς παράγοντες. Όλα αυτά βέβαια είναι γνωστά. Όπως γνωστή είναι και η μεγάλη δυσαρέσκεια και η μεγάλη φθορά που έχει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και η οποία αποτυπώνεται. Παρόλα αυτά, ακόμα και σήμερα, εξακολουθεί και διατηρεί την πρωτοβουλία των κινήσεων. Δύο είναι οι αιτίες. Από τη μια πλευρά είναι το γεγονός ότι οι κοινωνικοί αγώνες βρίσκονται σε υποχώρηση, βρίσκονται σε μια σχετική ύφεση. Από την άλλη πλευρά είναι το γεγονός ότι η πολιτική αντιπολίτευση κυριολεκτικά είναι ανύπαρκτη. Αγώνες υπήρξαν όλη την περίοδο της διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, ορισμένοι εξ αυτών με παλαϊκού χαρακτήρα, με πιο συγκλονιστικό βέβαια τον αγώνα ενάντια στο έγκλημα των τεμπών, με τις τεράστιες κινητοποιήσεις, και άλλοι βέβαια αγώνες, όπως ο αγώνας των αγροτών, όμως δεν κατόρθωσαν να οριοθετήσουν την κυβερνητική πολιτική και να έχουν αποτελέσματα στην πολιτική σκηνή. Πολύ μεγάλη, και πρέπει να την υπογραμμίσουμε, ήταν η συμβολή της νεολαίας και του φοιτητικού κινήματος, που έδωσε αγώνες με διάρκεια, με ριζοσπαστισμό, με αποφασιστικότητα, άφησε νίκες, κατοχύρωσε στο δρόμο και επανακατέκτησε στο δρόμο κέρια δικαιώματα, με πρώτο το δικαίωμα στη διαδήλωση, και γι' αυτό η κυβέρνηση το αντιμετωπίζει έτσι. Με διαγραφές, με συνεχείς αυταρχικές ρυθμίσεις, με επίθεση στους φοιτητικούς συλλόγους, με επίθεση στο φοιτητικό συνδικαλισμό και με τα πειθαρχικά, με την ομή καταστολή. Και βέβαια, επειδή δεν φτάνει για όλα η επίσημη καταστολή, με τη στοχοποίηση του φοιτητικού κινήματος και των πρωτοπόρων αγωνιστών του από προβοκατόρικα δίκτυα και από ύποπτους κύκλους. Τα αστυνομικά κέντρα λοιπόν αναγνωρίζουν τη δυσαρέσκεια και επιχειρούν να την καναλιζάρουν μέσα από υποτιθέμενα νέα εγχειρήματα, που βέβαια δεν είναι και τόσο νέα. Το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η Ελλάς του Αλέξη Τσίπρα, μια εκδοχή κεντροαριστεράς, εντός εισαγωγικών, σε πιο δεξιά γραμμή από τον κυβερνητικό ΣΥΡΙΖΑ που εφάρμοσε τα μνημόνια και που βέβαια καμία σχέση δεν έχει με την όποια εκδοχή αριστεράς, και γιατί συμπλέει στους στρατηγικούς άξονες της κυβερνητικής πολιτικής, συμφωνεί δηλαδή και της αστικής στρατηγικής, από την στρατηγική συμμαχία με το Ισραήλ μέχρι την αιώνια λιτότητα των πλεονασμάτων, αλλά και γιατί έχει μια φυσιογνωμία απόλυτα προσωποπαγή, χωρίς να έχει και χωρίς να θέλει να έχει καμία σχέση οργανική με τους μαζικούς χώρους και με τα μαζικά κοινωνικά υποκείμενα και με τις εργαζόμενες τάξεις. Παρά τη στήριξη, λοιπόν, από μηδιακά και επιχειρηματικά κέντρα, που θέλουν ενδεχομένως να επαναδιαπραγματευτούν, και παρά το γεγονός ότι τείνει να εξαφανίσει τους όμορους με αυτόν χώρους, ο ΣΥΡΙΖΑ, πρωτίστως το ΣΥΡΙΖΑ, το σχήμα της Ελλάς, όπως άλλωστε και το ΠΑΣΟΚ, δεν εμφανίζει καμία φοβερή κυβερνητική δυναμική, τρέχουν για το ποιος θα είναι ο δεύτερος. Έτσι, η Νέα Δημοκρατία διατηρεί την πολιτική και εκλογική πρωτοβουλία, όμως, βεβαίως, από την άλλη πλευρά, η αυτοδυναμία, παρά τους λεονταρισμούς Μητσοτάκη, που λέει ότι θα υπάρξει μία και μόνη κάλπη και ούτω καθεξής, σήμερα φαντάζει ένα σενάριο εντελώς απίθανο. Έτσι, λοιπόν, η κυβέρνηση θα προσπαθήσει να προκηρύξει εκλογές τον καλύτερο για αυτήν χρόνο και θα πάει σε δεύτερες, από καλύτερες θέσεις, στοχεύοντας σε μία συγκυβέρνηση είτε με τμήματα του ΠΑΣΟΚ είτε με κομμάτι της ακροδεξιάς. Σε αυτό το τοπίο υπάρχει ένας παράγοντας που είναι η χειράπων, και αυτός είναι η αριστερά. Ποια θα ήταν η ορθή πολιτική κατεύθυνση? Αυτή της πλατιάς ενότητας στο κίνημα και στους κοινωνικούς χώρους, αλλά και μιας διευρυμένης εκλογικής συνεργασίας. Πώς όμως μπορεί να χτιστεί η ενότητα?
Πρώτα απ' όλα και πιο σημαντικό απ' όλα, η ενότητα πρέπει να χτίζεται στην κοινή δράση στους αγώνες και στα κοινωνικά μέτωπα. Δεύτερον, πρέπει να χτίζεται στη συμφωνία πάνω σε συγκεκριμένους προγραμματικούς άξονες, σε συγκεκριμένο περιεχόμενο, και αυτοί οι άξονες, κατά τη δικιά μας την άποψη, πρέπει να διεκδικούν άμεσες λύσεις στα προβλήματα του λαού, αναγνωρίζοντας όμως και την πραγματικότητα. Ποιοι είναι αυτοί? Η εφαρμογή πολιτικών ριζικής αναδιανομής, η αποκατάσταση των εργασιακών δικαιωμάτων, η αύξηση των μισθών και των συντάξεων, η φορολόγηση του κεφαλαίου και του μεγάλου σωρευμένου πλούτου. Η ενίσχυση της δημόσιας παιδείας, της υγείας και του κοινωνικού κράτους, που είναι κατακτημένα δικαιώματα και δεν είναι ελεημοσύνες στα χέρια των εκάστοτε κυβερνήσεων. Η πλήρης προστασία της λαϊκής κατοικίας και η εφαρμογή δημόσιων πολιτικών για την αντιμετώπιση της εργαστικής κρίσης, που μας έχει κάνει το βίο αβίωτο, ιδιαίτερα στους νέους και τις νέες. Η ανατροπή των ιδιωτικοποιήσεων, η ανάκτηση του δημόσιου χώρου, αλλά και η κρατικοποίηση των στρατηγικών επιχειρήσεων που έχουν ξεκουπουληθεί και του τραπεζικού συστήματος, το οποίο το έχουμε ήδη πληρώσει πολλαπλώς μέσα από τις διάφορες ανακεφαλαιοποιήσεις. Η απεμπλοκή από τον πόλεμο, η εφαρμογή μιας φιλιρινικής πολιτικής, η έξοδος από το ΝΑΤΟ. Αλλά και ένα νέο, ριζικά διαφορετικό παραγωγικό υπόδειγμα ενάντια στην ανάπτυξη που μας πουλάνε και σε σύγκρουση με αυτήν, που κάνει τη χώρα ξέφραγο αμπέλ για το μεγάλο τουριστικό κεφάλαιο, που διώχνει τους νέους, που τους αναγκάζει να εργάζονται σε υπηρεσίες χαμηλής ειδίκευσης, με εντελώς αβέβαιο μέλλον και που βέβαια καταστρέφει και το περιβάλλον. Όλα αυτά είναι εφικτά, ωστόσο, όπως ειδικά στη χώρα μας έχει αποδείξει περίτρανα η πικρή πείρα των μνημονιακών χρόνων, η εφαρμογή τους απαιτεί τη σύγκρουση με την Ευρωπαϊκή Ένωση και την Ευρωζώνη. Όταν ακόμα και πολιτικές ήπιας διανομής σε μια σειρά από χώρες του δυτικού κόσμου αντιμετωπίζονται με καθολικό πόλεμο, με όρους καθολικού πολέμου, πρέπει να έχουμε συνείδηση ότι μόνο οι ρήξεις μπορούν να οδηγήσουν σε μια πολιτική που θα μπορεί να εξασφαλίσει ότι η χώρα δεν θα βρίσκεται μόνιμα επί ξηρού ακμής, αλλά που πρώτα απ' όλα θα μπορεί να οικοδομήσει τους όρους για να ζήσουμε επιτέλους με αξιοπρέπεια και με προοπτική. Σε πολλά από αυτά θα μπορούσαν, έστω διακηρυκτικά, να συμφωνήσουν αρκετές δυνάμεις αριστεράς. Αυτό που λείπει είναι η πολιτική κατεύθυνση και η πολιτική βούληση. Το ΚΚΕ είναι γνωστό, απορρίπτει κάθε συνεργασία, όχι μόνο στις πολιτικές μάχες, απορρίπτει κάθε συνεργασία ακόμα και στο κοινωνικό κίνημα. Η Νέα Αριστερά χαρακτηρίζεται ακόμα από ασάφεια και στο πρόγραμμα και στις πολιτικές της θέσεις. Το ΜΕΡΑ25 δυστυχώς διολυσθένει συνεχώς σε μια όλο και πιο προβληματική πολιτική. Διέλυσε μονομερώς και χωρίς καμία πολιτική διαδικασία ή συλλογική συζήτηση την ενωτική πρωτοβουλία και επιμένει και σήμερα ακόμα στην ίδια διαλυτική στάση, παρά το γεγονός ότι έχει αποδειχτεί ότι οι επιλογές του βασίστηκαν σε πολύ μεγάλο βαθμό σε ψέματα. Ακόμα χειρότερη είναι η πρότασή του για τις εντός εισαγωγικών συνεργασίες, όπως διατυπώθηκε πριν λίγες μέρες και επαναφέρθηκε και σήμερα. Το ΜΕΡΑ25, λοιπόν, με σημερινό άρθρο του γραμματέα του, για πραγματικούς ή προσχηματικούς λόγους, ανακοινώνει ότι δεν μπορεί να υλοποιήσει καμία συνεργασία με καμία απολύτως δύναμη της αριστεράς. Την ίδια στιγμή όμως καλεί πρόσωπα από άλλους χώρους της αριστεράς να προσχωρήσουν ατομικά στα ψηφοδέλτιά του και βαφτίζει αυτό το κάλεσμα ριζοσπαστικό άνοιγμα. Οι συνεργασίες στην αριστερά, το ξέρουμε καλά συντρόφισσες και σύντροφοι, δεν γίνονται με μεταγραφές. Η στοιχειώδης πολιτική ηθική της αριστεράς απαιτεί το σεβασμό στην αυτοτέλεια των κομμάτων και των οργανώσεών της. Απαιτεί προγραμματικό διάλογο και συμφωνίες, απαιτεί ισοτιμία μεταξύ των συνεργαζόμενων μερών και όχι βέβαια διαλυτική πολιτική. Αυτό μπορεί να μην είναι κατανοητό σε όσους, ανεξαρτήτως του ρόλου που παίζουν, δεν είχαν ποτέ καμία οργανωτική σχέση με την αριστερά. Όμως, αυτές οι κατευθύνσεις θα έπρεπε να είναι κατανοητές σε άλλους οι οποίοι έχουν περάσει δεκαετίες μέσα σε οργανωμένα και συλλογικά υποκείμενα της αριστεράς και φυσικά αυτές οι κατευθύνσεις χρεώνονται και στους ίδιους. Αυτή η στρατηγική, λοιπόν, και οι κατευθύνσεις, το ηγεμονισμός της ευκολίας του πολιτικού και του εκλογικού πεδίου δείχνουν και κάτι ακόμα. Την πλήρη αδυναμία ανάγνωσης της πραγματικότητας και του συσχετισμού, τόσο του πολιτικού όσο και του εκλογικού. Δεν δίνουν καμία δυνατότητα να σπάσει απογοήτευση και έτσι διευκολύνουν όλες τις κατευθύνσεις πλαγιοκόπησης της αριστεράς από το λεγόμενο μικρότερο κακό και τα εκλογικά διλήμματα. Για μας, λοιπόν, ενότητα μπορεί να οικοδομηθεί μόνο με προγραμματικό διάλογο, μόνο με σεβασμό
Και έτσι απευθύνουμε και σήμερα από αυτό το βήμα την πρότασή μας σε όσες δυνάμεις και ανένταχτους αγωνιστές και αγωνίστριες αντιλαμβάνονται την κρισιμότητα των συνθήκων, αλλά και το γεγονός ότι οι εκλογικές συνεργασίες έχουν νόημα και περιεχόμενο όταν το βλέμμα μας είναι στραμμένο στην επόμενη μέρα. Στο πώς δηλαδή θα οικοδομηθούν με καλύτερους όρους πραγματικές αντιστάσεις στο κίνημα και στους μαζικούς χώρους, γιατί το μόνο βέβαιο είναι ότι όποια και αν είναι η ακριβή σύνδεση της επόμενης κυβέρνησης και όποια και αν είναι η επόμενη μέρα των εκλογών, δεν πρόκειται να ανατραπεί εφαρμοζόμενη πολιτική χωρίς αγώνες. Η Λαϊκή Ενότητα, λοιπόν, επιμένει στον αγώνα, στη ριζοσπαστική αριστερά, στην αναγκαία ενότητα. Όμως, αν κερδίσει ο κατακερματισμός, οι μικροηγεμονισμοί, οι ανταγωνισμοί, κανείς και καμία από εμάς δεν πρόκειται να εκχωρήσει τους αγώνες, τη συνεισφορά και την ιστορία μας. Είμαστε έτοιμοι και θα είμαστε παρόντες σε όλες τις κοινωνικές μάχες και στην εκλογική μάχη. Συντρόφισσες και σύντροφοι, όσο δύσκολες και αν μοιάζουν οι συνθήκες, εμείς δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ερχόμαστε από πολύ μακριά. Και επειδή έχουμε πλήρη συνείδηση των ηρωικών μαχών που σήμερα δίνονται, ακόμα και αν είναι στην άλλη άκρη του πλανήτη, κλείνω με το εξής. Από αυτόν εδώ το χώρο και απόψε, στέλνουμε την ολόπλευρη αλληλεγγύη μας στην επαναστατική κυβέρνηση της Κούβας, στο ηρωικό λαό της, που παράγει πολύχρονη, ανελαίτη, οικονομική, πολιτική, χρηματοπιστωτική, ενεργειακή ασφυξία που επιβάλλουν οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ευρωπαϊκή Ένωση, αντιστέκεται, πολεμά, διδάσκει πολιτικό ήθος, επαναστατική αποφασιστικότητα, διεθνιστική αλληλεγγύη. Στην Κούβα, που εδώ και δεκαετίες έχει τον ισχυρότερο στρατό του κόσμου, απλωμένο σε κάθε γωνιά του πλανήτη που τον είχε ανάγκη. Το στρατό που φοράει λευκές στολές, τους γιατρούς και τους νοσηλευτές που σώζουν ζωές, που δίνουν μαθήματα αλληλεγγύης. Τώρα είναι η ώρα και ο δικός μας λαός να δείξει έμπρακτα τη δική του αλληλεγγύη και εμείς από την πλευρά μας βάζουμε όσο μπορούμε το λιθαράκι μας και με τους αγώνες εδώ, αλλά και με τους συντρόφους και τις συντρόφισσες που πήγαν και θα πάνε στις μπριγάδες και το επόμενο διάστημα. Έτσι λοιπόν, με το βλέμμα στραμμένο στους αγώνες των λαών του κόσμου, ξέρουμε ότι μόνο ένας μονόδρομος είναι εφικτός. Να αγωνιστούμε και να νικήσουμε. Και θα νικήσουμε, συντρόφισσες και σύντροφοι. Λοιπόν, ευχαριστούμε τη Μαριάννα Τσίχλη, που πάντα μας δίνει με αποφασιστικό, καθαρό και συγκεκριμένο βηματισμό πώς τελικά να νικήσουμε. Πριν προχωρήσουμε στους επόμενους χαιρετισμούς και ομιλητές, θέλω να πω ότι μας τιμούν πάρα πολύ με την παρουσία του σήμερα ο Γιάννης Κουγιούφας, πανεπιστημιακός από το Πανεπιστήμιο Ιντιάνα των ΗΠΑ. Ο Γιάννης Τόλιος, οικονομολόγος, απόφοιτος του Πανεπιστημίου Λεμονόσοφ της Μόσχας. Και ο Νίκος Χουντής, πρώην Υπουργός και Ευρωβουλευτής. Ακολουθεί ο χαιρετισμός του Νικόλα Κοσματόπουλου. Λοιπόν, χαιρετίσματα από την Βηρητό. Στέλνω αγωνιστικούς χαιρετισμούς από την πρωτεύουσα της Αντίστασης. Είναι μεγάλη μου τιμή να χαιρετίζω στην εκδήλωση. Όπως έχω πει έτσι κι αλλιώς σε διάφορες περιπτώσεις άλλες, είναι πάντα πολύ σημαντικό να υπάρχει αυτή η σύνδεση με τον Παγκόσμιο Νότο. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχουν φωνές και να υπάρχουν συνδέσεις με πόλεις, χώρες, λαούς και κοινωνίες που παλεύουν και με το όπλο στο χέρι, αλλά και με άλλα όπλα, το σύγχρονο ιμπεριαλισμό, το σύγχρονο σιωνισμό, τη σύγχρονη αποικιοκρατία. Η κατάσταση στη Βηρητό πρέπει να σας πω ότι είναι πραγματικά αντιφατική. Από τη μία
αυτό που ακούγεται για το περίφημο αυτό σύμφωνο, μια συμφωνία που έχει γίνει μεταξύ του Ιράν και των ΗΠΑ και του Ισραήλ, στην ουσία φημολογείται ότι έχει τα 14 σημεία τα οποία αναδεικνύουν το Ιράν φυσικά νικητή αυτού του πολέμου. Από τη μια, από την άλλη φυσικά το Ισραήλ δεν θέλει να παραδεχτεί ότι έχει ιτηθεί και συνεχίζει να στέλνει drones, να στέλνει βόμβες, να επελάβνει όσο νομίζει και όσο μπορεί στο νότιο Λίβανο. Είναι αυτή η αντίφαση, αυτή η διαλεκτική αντίφαση που χαρακτηρίζει πάρα πολλές χώρες του Παγκόσμιου Νότου και δυνητικά και πολλές χώρες του Παγκόσμιου Βορρά σήμερα, όπως και την Ελλάδα άλλωστε. Από τη μία έχουμε τις αντιστάσεις και από την άλλη έχουμε τις επελάσεις του διεθνούς καπιταλιστικού συστήματος. Ωστόσο, η γενικότερη ατμόσφαιρα στην Βηρητό και νομίζω ότι και σε όλη τη Δυτική Ασία είναι ότι ζούμε κοσμοϊστορικές στιγμές. Η γενικότερη αίσθηση είναι ότι αυτό που συμβαίνει αυτόν τον καιρό, αυτό που κυοφορείται αυτές τις μέρες, είναι μια νέα εντελώς διαφορετική κατάσταση, αν όχι ένας νέος διαφορετικός κόσμος. Δεν θα είναι υπερβολή να πει κανείς ότι βιώνουμε για πρώτη φορά την ήττα της αυτοκρατορίας μετά τον πόλεμο του Βιετνάμ. Και σε αυτό δεν θα συμπεριλαμβάνω, σε αυτή την ιστορική αναδρομή, το τι έγινε στο Ιράκ ή το τι έγινε στο Αφγανιστάν, όπου και εκεί οι αμερικανικές δυνάμεις αναγκάστηκαν να φύγουν, κακήν κακώς μερικές φορές, ειδικά στην περίπτωση του Αφγανιστάν. Αυτή τη φορά όμως δεν κατάφεραν να διαλύσουν ένα κράτος, δεν κατάφεραν να καταστρέψουν μια κοινωνία, δεν κατάφεραν να γονατίσουν έναν λαό. Είναι σημαντικό λοιπόν νομίζω να σταθούμε σε αυτή την συγκυρία. Αυτή η συγκυρία λέει πάρα πολλά για τους λαούς της Δυτικής Ασίας, λέει πάρα πολλά για τους λαούς του Παγκόσμιου Νότου και μπορεί νομίζω να υπάρξει επιτέλους μια ευκαιρία να ξαναγεφυρωθεί αυτό το τεράστιο χάσμα που έχει ανοίξει μεταξύ των λαών του Παγκόσμιου Βορρά, της Δύσης αν θέλετε, και του Παγκόσμιου Νότου. Αυτό το χάσμα έχει εδώ και πολλά χρόνια πολύ συστηματικά καλλιεργηθεί, ήδη από το 70 θα έλεγα, όταν τότε η Δύση απαντούσε στα αντιαπικιακά κινήματα, την άνοδο των αντιαπικιακών κινημάτων σε όλο τον πλανήτη, σε όλο τον Παγκόσμιο Νότο, με τα οικονομικά όπλα του χρέους κυρίως, αλλά και του δουνουτού, το οποίο το έζησε και η Ελλάδα στο πετσί της πολύ αργότερα. Η εισαγωγή του χρέους σαν ένα όπλο κατευνασμού των αντιαπικιακών κινημάτων ήταν πολύ σημαντικό, πολύ αποτελεσματικό και πραγματικά ρέφαρε, αν θέλετε, την ήττα της αυτοκρατορίας στο Βιετνάμ σε ένα μεγάλο βαθμό. Ταυτόχρονα όμως, με αυτό το οικονομικό όπλο, η Δύση δημιούργησε και εξάπλωσε ένα ιδεολογικό όπλο. Μιας άλλης μορφής, ένα χρέος μιας άλλης μορφής, αν θέλετε. Ένα ιδεολογικό χρέος που θα έπρεπε να έχουν, υποτίθεται, όλοι οι λαοί και ιδιαίτερα οι λαοί του Παγκόσμιου Νότου απέναντι στη Δυτική Αυτοκρατορία. Αυτό το χρέος δημιουργήθηκε πολύ συστηματικά με ιδεολογίες οι οποίες συγκολήθηκαν η μία μετά την άλλη κάθε δεκαετία. Το 70 για παράδειγμα ανέτειλε αυτό που θα έλεγε κανείς, θα ονόμαζε ο απολύτικος ανθρωπισμός. Αυτή η αντίληψη ότι υπάρχουν καθεστώτα ολοκληρωτικά, τα οποία δεν έχει σημασία αν είναι αριστερά ή δεξιά. Αυτό που έχει σημασία αν πεθαίνουν άνθρωποι σε αυτά τα καθεστώτα. Αυτός ο απολύτικος ανθρωπισμός συνοδεύει σε ένα μεγάλο βαθμό σήμερα πάρα πολλές κριτικές και αναλύσεις ακόμα και στο τι συμβαίνει στην Μέση Ανατολή, στην Δυτική Ασία από τη λεγόμενη αριστερά. Το 80, ένα άλλο ιδεολογικό ρεύμα, πάλι αρκετά πετυχημένο, αυτός ο αντισοβιετικός, ας το πούμε έτσι, εργατισμός, η μήτρα των πορτοκαλί επαναστάσεων, αν θέλετε, στην Ανατολική Ευρώπη, η οποία δυστυχώς αγκαλιάστηκε από ένα μεγάλο κομμάτι της δικής αριστεράς, ενώ όλοι φαντάζομαι νιώθαμε ότι εκείνη την περίοδο κάτι λάθος πήγαινε και κάτι λάθος έγινε σε όλο τον πλανήτη. Το 90
η νόθα αυτή, η αίσθηση της παγκοσμιοποίησης ήταν μια νέα ιδεολογία που τσιμέντωσε τη δυτική κυριαρχία, έδωσε φρούτες ελπίδες σε πάρα πολύ κόσμο, ότι υπάρχει μια δυνατότητα όλοι πια να μοιραστούμε τα καλά, τα προϊόντα αυτής της παγκοσμιοποίησης, αυτής της νέας αγοράς, της νέας ενοποιημένης αγοράς, η οποία πάλι κράτησε λίγο. Το 2000, με τις επιθέσεις στους δίδυμους πύργους, η Ισλαμοφοβία κορυφώθηκε, φούντωσε και είναι ακόμα μαζί μας εδώ. Έχει βγάλει ρίζες και έχει δυστυχώς καλλιεργήσει μυσαλλοδοξία, ρατσισμό και φασιστικές τάσεις σε όλες τις δυτικές κοινωνίες και φυσικά στην Ισραηλινή. Το 2010 και μετά, πάλι μια νέα ιδεολογία της κρίσης, η οποία επίσης επιβάλλει συγκεκριμένα μέτρα, η οποία επιβάλλει συγκεκριμένες ηθικές αναστολές, ηθικές επιταγές στους λαούς και τους πληθυσμούς και της Δύσης αλλά και του Νότου. Όλες αυτές οι ιδεολογικές λοιπόν επιταγές έχουν αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμά τους είναι σήμερα να υπάρχει αυτό το μεγάλο χάσμα, το μεγάλο φράγμα μεταξύ των κοινωνιών του Παγκόσμιου Βορρά και του Παγκόσμιου Νότου. Αδυνατούμε πολλές φορές να καταλάβουμε, να νιώσουμε, να σκύψουμε σε αυτές τις κοινωνίες, να καταλάβουμε ότι αυτές οι κοινωνίες έχουν δικούς τους τρόπους να παλεύουν, να αγωνίζονται, να καταλαβαίνουν, να αναλύουν και τελικά να ανικούν. Πολλές φορές με τρόπους που εμείς σίγουρα τους βρίσκουμε έτσι αρκετά δύσκολα να τους φανταστούμε. Αφάνταστους τρόπους, όπως έγινε αυτή τη στιγμή, αυτή την περίοδο στην σύραξη μεταξύ Ιράν και Ηνωμένων Πολιτειών. Είναι λοιπόν μια κοσμοϊστορική στιγμή και με αυτή την έννοια αυτές οι συναντήσεις σαν τις δικές σας έχουν νομίζω μεγάλη σημασία. Έχει όμως μεγάλη σημασία να μπολιαστούν αυτές οι συναντήσεις, αυτές οι συζητήσεις νομίζω με μαθήματα από τα κινήματα του Παγκόσμιου Νότου. Δεν φτάνει μόνο ένας αντιπεριαλισμός στο όνομα, αν θέλετε. Είναι καιρός νομίζω να σκύψουμε, να μελετήσουμε, να μάθουμε, να ακολουθήσουμε πολλές από αυτές τις τακτικές, τις πρακτικές, τις αναλύσεις αυτών των κινημάτων. Και όντας εδώ στην Βηρητό, θα μπορούσα να σας πω ότι αυτά τα κινήματα μπορεί να έχουν αντιμετωπίσει θεούς και δαίμονες, τον πιο ισχυρό στρατό, τον πιο ισχυρό οικονομικό μηχανισμό, τον πιο ισχυρό ιδεολογικό μηχανισμό που έχει γνωρίσει ποτέ η ανθρωπότητα, γιατί δεν είναι μόνο ο στρατός ο οποίος επελάβει σε αυτές τις κοινωνίες. Ο αμερικανο-σιωνιστικός άξονας δεν είναι μόνο στρατιωτικός. Έχει τρομακτικά όπλα και στο οικονομικό και στο ιδεολογικό επίπεδο, όπως προσπάθησα λίγο πολύ να τα περιγράψω πριν. Και πρέπει να τα παίρνουμε όλα αυτά υπόψη μας. Τα ίδια αυτά όπλα πολλές φορές εφαρμόζονται και σε εμάς και στις κοινωνίες του Βορρά. Με διαφορετική φυσικά ένταση, με διαφορετικά αποτελέσματα, αλλά έχει σημασία να πούμε ότι υπάρχουν αυτές οι συνταγές, αν θέλετε, οι οποίες πολλές φορές εφαρμόζονται και σε άλλους λαούς. Εδώ είναι το εργαστήριο αυτών των συνταγών. Όπως η Γάζα είναι ένα εργαστήριο πολέμου, πολεμικών βιομηχανιών, πάνω στα σώματα των Παλαιστινίων χτίζονται βιομηχανίες πολεμικές, δοκιμάζονται νέα όπλα, φτιάχνονται νέες τεχνολογίες. Έτσι και οι κοινωνίες εδώ της Δυτικής Ασίας είναι κοινωνίες οι οποίες δοκιμάζονται πολλές φορές ιδεολογικά όπλα, δοκιμάζονται πολλές φορές οικονομικές συνταγές, όπως γενικά ο Παγκόσμιος Νότος είναι τέτοιο εργαστήρι και μετά να έρθουν στο Βορρά. Με αυτή την έννοια λοιπόν και με αυτή την έννοια, ο Παγκόσμιος Νότος είναι μπροστά χρονικά, είναι πιο μπροστά. Και αυτός είναι και ένας άλλος λόγος για να τους ακούμε περισσότερο, να μην τους υποτιμούμε, να μην τους θεωρούμε ανθρώπους και λαούς οι οποίοι ακολουθούν μια ανώθα ιδεολογία, μια ανώθα θρησκεία, μια μπερδεμένη ιδεολογία. Αντιθέτως, επειδή ακριβώς έχουν στο πετσί τους ζήσει πράγματα που εμείς θα τα ζήσουμε, αν δεν τα ζούμε ήδη τώρα, είναι πολύ πιο προχωρημένοι στον ιστορικό χρόνο, αυτόν τον διαλεκτικό χρόνο που αυξομειώνεται ανάλογα με τις εμπειρίες του κάθε λαού και τις επιθέσεις του συστήματος απέναντί του. Με αυτή την έννοια νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό, η δικιά μου η παρέμβαση τουλάχιστον αυτό θέλει να κάνει, να προσπαθήσει να πείσει ότι μια πολύ συστηματική ανάλυση, μελέτη και επικοινωνία πέρα από την φραστική αλληλεγγύη με αυτούς τους λαούς, με αυτά τα κινήματα, είναι πολύ σημαντική για τα κινήματα του Παγκόσμιου Βορρά. Δεν είναι μόνο διεθνιστική αλληλεγγύη, δεν είναι θέμα ανθρωπιστικής, ας το πούμε έτσι, ή ακόμα και πολιτικής στήριξης. Είναι ζήτημα στην ουσία υπαρξιακό. Είναι ζήτημα πραγματικά της ανάγκης να
ζήσουν οι κοινωνίες, να επιβιώσουν οι κοινωνίες από αυτή τη λέλαπα που σήμερα λέγεται γενοκτονικός ιμπεριαλισμός. Είναι η φάση στην οποία ο ιμπεριαλισμός έχει φτάσει στη γενοκτονική του περίοδο, στη γενοκτονική του φάση. Αυτά τα κινήματα λοιπόν έχουν πολλά να μας πούνε για το πώς αντιμετωπίζουν και το πώς καταλαβαίνουν τη δικαιοσύνη, για παράδειγμα. Μπορεί να έχουν και κοσμικές και μη κοσμικές έννοιες δικαιοσύνης. Είναι πολύ σημαντικές αυτές οι έννοιες, να τις μελετήσουμε, να τις δούμε, να τις αφουγκραστούμε. Δεν είναι μόνο μια κοσμική δικαιοσύνη η οποία υπάρχει, υπάρχουν και έννοιες δικαιοσύνης οι οποίες πάνε στην πλευρά του μεταφυσικού, και νομίζω ότι αυτό είναι κάτι που αξίζει πολλές φορές να το μελετήσουμε και να το σεβαστούμε. Επίσης υπάρχουν πρακτικές εδώ φροντίδας του λαού, οι οποίες πολλές φορές δεν περιμένουν το κράτος ή την κατάληψη του κράτους για να γίνουν. Έχουν αναπτυχθεί σε όλα αυτά τα κινήματα δομές, υποδομές φροντίδας του λαού, αυτοοργάνωσης των καταπιεσμένων, για τους καταπιεσμένους, με σεβασμό στην πολιτική του υπόσταση, και αυτά τα ιδρύματα βοηθούν στην ανοικοδόμηση της χώρας, βοηθούν στην αλληλεγγύη, βοηθούν στην περίθαλψη, βοηθούν επίσης στην στήριξη των οικογενειών, των μαρτύρων και άλλων ανθρώπων που έχουν ανάγκη. Επίσης, το τρίτο κομμάτι που θα ήθελα να βάλω σαν μια πρακτική που έχει αναπτυχθεί εδώ στην περιοχή είναι οι δομές γνώσης του εχθρού, ας το πούμε έτσι. Είναι οι δομές εκείνες οι οποίες περνάνε ώρες, μέρες, χρόνια να αναλύουν, να κατανοούν, να μπορούν να μπαίνουν στο μυαλό, αν θέλετε, του εχθρού, του ταξικού, του ιμπεριαλιστικού εχθρού, και αυτό το κάνουν και με τρόπους οργανωμένους. Μπορεί να γίνουν μέσα από συγκεκριμένα, για παράδειγμα, εδώ ιδρύματα, τα οποία έχουν αυτό ακριβώς το στόχο, να μελετούν τον εχθρό, το πώς σκέφτεται ο εχθρός, και να μπορούν να καταλάβουν τις επόμενες του κινήσεις. Είναι βασικά ένα ανέκδοτο, δεν ξέρω αν ισχύει βέβαια, αλλά φαντάζομαι ότι μέσα σε αυτή τη λογική εμπίπτει και αυτό, ότι οι Ιρανοί διαπραγματευτές, για να μπορέσουν να πετύχουν αυτά που θέλανε να πετύχουν με τον Τραμπ, επιστράτευσαν ψυχολόγους, γιατί συνειδητοποίησαν ότι έχουν να κάνουν με μια μάλλον κλινική περίπτωση. Είναι και αυτό μια μορφή γνώσης του εχθρού, έτσι κι αλλιώς, και νομίζω ότι σε αυτό πάλι έχουν δείξει πολύ καλά αντανακλαστικά οι Ιρανοί. Υπάρχει επίσης και πολύ σημαντικό, νομίζω, και ένα ακόμα στοιχείο, αυτό της αυτοθυσίας, αν θέλετε, το οποίο έχει δείξει αυτή η κοινωνία εδώ, αυτές οι κοινωνίες εδώ, ότι έχουν πραγματικά μια δυνατότητα να καταλαβαίνουν ποιες είναι οι μάχες που αξίζουν να δοθούν, καταλαβαίνουν πού πρέπει κανείς να δώσει τα πάντα όλα, όσα μπορεί και όσα δύναται, και όταν το κάνει αυτό δεν υπάρχει διαχωρισμός μεταξύ ηγεσίας και απλού μέλους. Οι ηγεσίες των κομμάτων αυτών, οι ηγεσίες των κινημάτων αυτών είναι οι πρώτες οι οποίες στοχεύτηκαν, όπως ξέρετε δολοφονήθηκαν από την ηγεσία της Χεσμπολάχ, της Χαμάς, του Ιράν, των Χούθι και όλων των κινημάτων που αντιπαλεύονται τον ιμπεριαλισμό, μαρτύρησαν, έγιναν μάρτυρες, και γι' αυτό κιόλας πέρασαν στην ιστορία ως ήρωες. Είναι λοιπόν, νομίζω, και αυτό είναι πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό αυτών των κινημάτων, πέρα από το, όπως είπα, αυτή η αίσθηση που έχουν της επιλογής, της στρατηγικής επιλογής, το πού επενδύουν και πού θέλουν να δώσουν βάση και ενέργεια για τις μάχες που έρχονται. Και το πιο σημαντικό αυτό απ' όλα είναι, νομίζω, ότι υπάρχει αυτή η πίστη ότι ο κόσμος θα γίνει δίκαιος. Είτε με το άμεσο, με μια άμεση κίνηση, και αν όχι δεν είναι μια άμεση κίνηση, αν δεν υπάρχει μια άμεση ισορροπία, μια δίκαιη ισορροπία σε αυτόν τον κόσμο, μπορεί να γίνει όμως μέσα από αγώνες, μέσα από αυτοθυσία, μέσα από οργάνωση και μέσα από πίστη. Αυτοί οι άνθρωποι σήμερα δείχνουν σε όλο τον πλανήτη ότι η δυνατότητα να τσακίσεις, να γονατίσεις την πιο σατανική μηχανή που έχει δει ποτέ ο πλανήτης δεν είναι αδιανόητη. Το συμπέρασμα που βγαίνει από την τελευταία μάχη με τον αμερικανοσιονιστικό άξονα γενοκτονίας είναι ότι οι λαοί μπορούν να νικήσουν, απλά χρειάζονται μερικά πράγματα για να γίνει αυτό. Χρειάζεται οργάνωση, χρειάζεται πίστη, χρειάζεται δυνατότητα να καλύπτεις και να φροντίζεις
τον κόσμο σου, χρειάζεται δυνατότητα να επιλέγεις τις μάχες που πρέπει να δίνεις, χρειάζεται επίσης μια δυνατότητα να βλέπεις το μέλλον όπως ακριβώς θα ήθελαν να το δούνε όλοι οι λαοί αυτού του πλανήτη, ένα μέλλον δίκαιο, ένα μέλλον πολυπολικό, ένα μέλλον σοσιαλιστικό. Ευχαριστώ πολύ, καλή δύναμη και καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Νικόλα Κοσματόπουλο και για την παρέμβασή του και για τη ζωντανή εμπειρία που μετέφερε και για την αποφασιστικότητα να τη μεταφέρει όπου σταθεί και όπου βρεθεί, για τη σωστή πλευρά της ιστορίας, ακόμα και αν κάποιος τους ενοχλεί. Και αυτό είναι η μόνη εγγύηση για το ότι μπορούμε να προχωρήσουμε μαζί μπροστά σήμερα. Λοιπόν, και με αυτό, επόμενος ομιλητής είναι ο Δημήτρης Τατούλης, γραμματέας της Λαϊκής Ενότητας Ανυπότοπτη Αριστερά. Γεια και χαρά σε όλους και όλες και σας ευχαριστούμε που με τέτοια ζέστη, βέβαια την νικήσαμε και αυτή, γιατί οι σύντροφοι ανοίξαν τη στέγη από πάνω σας, από ό,τι βλέπετε, που είστε εδώ. Αυτή την περίοδο επικρατούν ρευστότητα, αβεβαιότητα, μεγάλη κίνδυνη γενικευμένων πολέμων λόγω των επεμβάσεων, των στρατιωτικών επεμβάσεων του δυτικού ιμπεριαλισμού υπό την ηγεσία των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Κατά παράβαση βεβαίως κάθε έννοιας διεθνούς δικαίου. Η κλιματική καταστροφή κλιμακώνεται. Λόγω βέβαια της ασίδωτης εκμετάλλευσης ανθρώπων και της φύσης από τους μεγαλοκαπιταλιστές για την αύξηση των υπερκερδών τους. Οι κοινωνικές και περιφερειακές ανισότητες αυξάνονται δραματικά. Έτσι, ο κόσμος μας γίνεται πιο εύθραυστος, πιο εύλεκτος, πιο απρόβλεπτος. Η Λαϊκή Ενότητα όλα αυτά τα συνδέει με τον επιθετικό χαρακτήρα του ευρωατλαντικού ιμπεριαλιστικού μπλοκ, που τα κάνει όλα αυτά, αυτό το μπλοκ, με στόχο να διατηρήσει την απειλούμενη παγκόσμια κυριαρχία του. Θεωρούμε, εμείς της ΛΑΕ, ενάντια στη λογική των ίσων αποστάσεων, ότι αυτό το μπλοκ είναι ο κύριος και βασικός αντίπαλος των αριστερών, αντιπολεμικών, αντιπεριαλιστικών δυνάμεων και στη χώρα μας και διεθνώς. Και ο βασικός εχθρός της αυτοδιάθεσης των λαών και των χωρών τους. Γι' αυτό το λόγο ακριβώς είμαστε σε διεθνή συντονισμό και αλληλεγγύη με όλες τις δυνάμεις σε όλο τον κόσμο που αγωνίζονται κατά του καπιταλισμού, κατά του ιμπεριαλισμού, κατά της καταστροφής του περιβάλλοντος, κατά του πολέμου. Με τη συμμετοχή μας σε διεθνείς διασκέψεις, με διμερείς συναντήσεις, με προσκλήσεις στις εκδηλώσεις μας. Ήμασταν στη Μόσχα πριν λίγες μέρες σε διεθνή συνάντηση εκατοντάδων αντιπροσώπων από τέτοιες δυνάμεις. Θα είμαστε στο Ιράκ σε λίγες μέρες και σε άλλες λίγες θα είμαστε στην Κωνσταντινούπολη συμμετέχοντας εμπράκτος σε αυτό το αντιιμπεριαλιστικό κίνημα. Και είναι σαφές ότι και αυτός είναι ο λόγος που στηρίζουμε αταλάντευτα και λαούς και χώρες και κυβερνήσεις που δέχτηκαν, δέχονται και θα δεχτούν ιμπεριαλιστικές επιθέσεις. Και όχι μόνο, αλλά και τιμωρητικές κυρώσεις και αποκλεισμούς όπως η Κούβα, για την οποία, παραλλάσσοντας ελαφρά τον Τούρκο ποιητή
Ναζίμ Χικμέτ, λέμε «Εάν η μισή καρδιά, γιατρέ, βρίσκεται εδώ πέρα, η άλλη μισή στην Κούβα βρίσκεται». Η προσυπογραφή συμφωνία ΗΠΑ και Ιράν, όπως είπαν και προηγούμενοι ομιλητές, πέρα από την ευθραυστότητά της λόγω έλλειψης εμπιστοσύνης μας προς τους ιμπεριαλιστές δολοφόνους, επιβεβαίωσε την πεποίθησή μας ότι δεν είναι ανίκητος ο ιμπεριαλισμός, μπορεί να τον νικήσει ο λαός. Το σύνθημα δηλαδή που φωνάζουμε στους δρόμους. Όταν βέβαια αυτός ο λαός είναι αποφασισμένος να αγωνιστεί και να επιβάλλει το δίκιο του, όπως έκαναν ο λαός και η ηγεσία του Ιράν. Γι' αυτό, επειδή συμμετέχουμε ενεργά στο αντιπολεμικό κίνημα και στην πρωτοβουλία για τη βάση της Ούδας, προσπαθώντας αυτό το κίνημα να είναι πλατή, να είναι μαζικό, να είναι προπάντων ενωτικό, και κάνουμε κάθε προσπάθεια και θα τη συνεχίσουμε με τις δραστηριότητες αυτού του αντιπολεμικού κινήματος. Τώρα, από την άλλη, αυτά συμβαίνουν διεθνώς, στη χώρα μας. Ζούμε σε μια ζωφερή περίοδο, λόγω των εφαρμοζόμενων αντιλαϊκών, περιβαλλοντοκτόνων και αυταρχικών πολιτικών της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Αυτές οι πολιτικές ενισχύουν την κοινωνική δυσαρέσκεια εις βάρος της, δεν οδηγούν όμως, τουλάχιστον ακόμα, στην απώλεια πολιτικής κυριαρχίας της. Για δύο λόγους, λόγω υποχώρησης των κοινωνικών αγώνων και λόγω απουσίας πραγματικής πολιτικής αντιπολίτευσης. Και αυτό συμβαίνει γιατί τα άλλα συστημικά αστικά κόμματα, παλιά και νέα, δεν μπορούν και δεν θέλουν να αντιπολιτευτούν την κυβέρνηση αποτελεσματικά και προς όφελος των λαϊκών συμφερόντων. Και αυτό επειδή, παρά τις επιμέρους προγραμματικές αποχρώσεις τους, κινούνται στα ίδια πλαίσια πολιτικών, λιτότητας και ιδιωτικοποιήσεων, με βάση τις δεσμεύσεις των 3 μνημονίων που υπέγραψαν και εφάρμοσαν όλοι τους, αλλά κινούνται και στην ίδια γραμμή βαθιάς εξάρτησης οικονομικής και πολιτικής από τον δυτικό ιμπεριαλισμό. Φίλοι και φίλες, σύντροφοι και συντρόφισσες, οι δυνάμεις της ριζοσπαστικής αριστεράς στη χώρα μας, ενώ θα έπρεπε σε τέτοιες συνθήκες να πρωτοστατούν στους κοινωνικούς και πολιτικούς αγώνες για να ανατραπούν οι πολιτικές φτωχοποίησης, παραβίασης δημοκρατικών και κοινωνικών δικαιωμάτων, καταστροφής του περιβάλλοντος και του πολέμου, δυστυχώς βρίσκονται σε κατάσταση υποχώρησης, πολυδιάσπασης, κατακερματισμού, αυτοαναφορικότητας, άγωνων ανταγωνισμών μεταξύ τους. Έτσι όμως, αυτές οι δυνάμεις δεν είναι χρήσιμες ούτε στο λαό, ούτε στην νεολαία. Και αν συνεχίσουν να είναι έτσι, δεν θα τους φοβάται και δεν τους φοβάται το σύστημα που διακηρύσουν ότι θέλουν να ανατρέψουν. Γνωρίζετε καλά και γνωρίζουμε όλοι μας ότι η Λαϊκή Ενότητα μετά την εκλογική της ήττα το 2019 άντεξε τις μεγάλες δυσκολίες και διατηρήθηκε ως μετοπικό πολιτικό σχήμα με τη στήριξη του αριστερού ρεύματος, της ΑΡΑΣ και των ανεντάχτων που είναι ο τρίτος πυλώνας του μετώπου μας. Από τότε η Λαϊκή Ενότητα κατάφερε να ανασυγκροτηθεί οργανωτικά, ουσιαστικά να αναγεννηθεί, να αυξήσει τα μέλη της ιδιαίτερα, πολύ ιδιαίτερα στη νεολαία και να διευρυνθεί με νέους ανέντακτους αγωνιστές και αγωνίστριες. Η ΛΑΕ συμμετείχε όλα αυτά τα χρόνια ενεργά στις αγώνες του λαού και της νεολαίας, συνέβαλε σε επιμέρους νίκες του κινήματος και πήρε, που είναι και το σπουδαιότερο,
σημαντικές ενωτικές πολιτικές πρωτοβουλίες. Στόχος αυτών των ενωτικών πρωτοβουλειών προς τις άλλες δυνάμεις της ριζοσπαστικής αριστεράς ήταν και είναι και θα είναι η κινηματική πρώτα απ' όλα πολιτική και εκλογική συνεργασία μας στη βάση ενός κοινού εναλλακτικού προγράμματος αντιμετώπισης κατεξοχή των πραγματικών λαϊκών προβλημάτων, για να συγκροτηθεί βεβαίως ένας αγωνιστικός πόλος αριστερής αντιπολίτευσης, όχι μόνο απέναντι στις κυβερνήσεις Μητσοτάκη, τις προηγούμενες και τις τωρινές, και στις νεοφιλελεύθερες αντικοινωνικές πολιτικές τους, αλλά και στις ίδιες πολιτικές από όπου και αν προέρχονται, από όποιους και αν εφαρμόζονται και από όποιους θα εφαρμοστούν στο μέλλον. Οι ενωτικές μας πρωτοβουλίες οδήγησαν το 2021, μαζί με πολλές άλλες αριστερές οργανώσεις και ανέντεχτους αγωνιστές, στη δημιουργία της αριστερής πρωτοβουλίας διαλόγου. Οι προσπάθειες όμως και οι στόχοι που είχαμε εκεί δεν ευωδόθηκαν, χωρίς δική μας ευθύνη, το επαναλαμβάνω, ως προς τη δημιουργία ενός ενιαίου αριστερού πόλου, που ήταν η αρχική φιλοδοξία, ή τουλάχιστον για την επίτευξη εκλογικής συνεργασίας αυτών των δυνάμεων. Η ΛΑΕ, παρά τα αυτά, στα τέλη του 2022, μετά την ανασυγκρότησή της, όπως είπα, πήρε και νέα ενωτική πρωτοβουλία προς όλες, χωρίς κανένα αποκλεισμό της δυνάμεις της αντιμνημονιακής αριστεράς. Σε αυτή την πρωτοβουλία που αρνήθηκαν το ΚΚΕ, απαξίωσε και να απαντήσει, και η Ανταρσία την απέρριψε κατά πλειοψηφία, ανταποκρίθηκε το ΜΕΡΑ25, μετά εκείνη την περίοδο αριστερή στροφή που είχε κάνει, και άλλες δυνάμεις και ανένταχτοι αγωνιστές και αγωνίστριες της αριστεράς. Με αυτούς, όπως είναι γνωστό, συγκροτήσαμε την εκλογική συνεργασία ΜΕΡΑ Συμμαχία για τη Ρήξη και στη συνέχεια την ενωτική πρωτοβουλία. Αυτή η εκλογική συνεργασία δεν πέτυχε να εκπροσωπηθεί στη Βουλή και στην Ευρωβουλή. Παρά τα αυτά, καταγράψαμε ποσοστά πολιτικής ανθεκτικότητας. Εκλήφθηκε αυτή η συνεργασία από ένα τμήμα του λαού ως ένα πρώτο βήμα συνεργασίας της αντιμνημονιακής αριστεράς που θα έπρεπε να συνεχιστεί. Γέμισε ελπίδες στον αριστερό κόσμο ότι κάτι θετικό κινείται στην αριστερά. Δυστυχώς, το ΜΕΡΑ25 μονομερός, αδικαιολόγητα, εκτός κάθε συλλογικής διαδικασίας, διέλυσε με διάφορα προσχήματα, το λέω και το εννοώ, το λέμε και το εννοούμε, τον περασμένο Νοέμβρη την ενωτική πρωτοβουλία, διακόπτοντας την εκλογική συνεργασία του με τη λαϊκή ενότητα. Μετά από αυτή την αρνητική εξέλιξη, η αλήθεια είναι ότι το ενωτικό μας πολιτικό σχέδιο που είχαμε ως λαϊκή ενότητα και η υπόθεση της κοινής δράσης της ριζοσπαστικής αριστεράς δέχτηκαν ένα πολύ σοβαρό πλήγμα. Η πρόσφατη δημόσια πρόσκληση του Γιάννη Βαρουφάκη, που δυστυχώς επαναλήφθηκε και σήμερα με ακόμα μεγαλύτερο ηγεμονισμό, για διάλυση ουσιαστικά αριστερών κομμάτων και οργανώσεων και για ατομική προσχώρηση στελεχών τους, που μάλιστα στα ψηφοδέλτια του ΜΕΡΑ25, που μάλιστα τα ονομάτισε αυτά τα στελέχη για δεύτερη φορά σήμερα, είτε με χωρίς τη σύμφωνη γνώμη των κομμάτων τους, δεν ανταποκρίνεται στους στοιχειώδεις αξιακούς κανόνες συνεργασίας αριστερών δυνάμεων και κυρίως δεν ανταποκρίνεται αυτή η πρόταση στη πολύ μεγάλη αναγκαιότητα της κινηματικής, πολιτικής και εκλογικής συνεργασίας των οργανωμένων συλλογικοτήτων της ριζοσπαστικής αριστεράς. Και αυτό, αγαπητοί σύντροφοι και συντρόφισσες, γιατί ο αναγκαίος διάλογος για τη συνεργασία στην αριστερά οφείλει και πρέπει να γίνεται σε πολιτική προγραμματική βάση, με πλήρη σεβασμό στην αυτοτέλεια αριστερών κομμάτων και οργανώσεων. Οι προσπάθειες απόσπασης ή μεταγραφών
στελεχών τους δεν αποτελούν πρόταση συνεργασίας, αποτελούν αντιπαραθετική έως εχθρική κίνηση. Φίλοι και φίλες, σύντροφοι και συντρόφισσες, η Λαϊκή Ενότητα συναισθάνεται βαθιά την ανάγκη λαϊκών στρωμάτων και αγωνιστικών τμήματων της νεολαίας, αλλά και αγωνιστών των κινημάτων και της αριστεράς, να εκφραστούν πολιτικά και εκλογικά. Το ζητάει αυτός ο κόσμος. Επίσης διαισθανόμαστε τον υπαρκτό κίνδυνο λαϊκός αριστερός κόσμος να εγκλωβιστεί, καταρχήν απογοητευμένος από την πολυδιάσπαση της αριστεράς να πάει στην αποχή, και κατά δεύτερο να εγκλωβιστεί εκλογικά από την Ελλάς του Αλέξη του Τσίπρα στο όνομα της πραγματικής ανάγκης να ιτηθεί η κυβέρνηση της δεξιάς, με την οποία όμως ο Αλέξης ο Τσίπρας και το κόμμα του δεν έχουν ουσιαστικές διαφορές. Γι' αυτό πριν λίγες μέρες, με απόφαση της πολιτικής γραμματείας μας, πήραμε και νέα, τρίτη φορά, ενωτική πρωτοβουλία τα τελευταία χρόνια και κάναμε κάλεσμα προς όλες τις δυνάμεις της ριζοσπαστικής και της αριστεράς και της αντισυστημικής οικολογίας για διάλογο πάνω σε 7 συγκεκριμένους προγραμματικούς άξονες που παρουσίασε η Μαριάννα πριν, με στόχο τη συνεργασία μας πρώτα απ' όλα στους κοινωνικούς αγώνες, στα πολιτικά μέτωπα της περίοδου και στις βουλευτικές εκλογές. Όπως ανέφερα, τη σκοπιμότητα αυτής της πρωτοβουλίας, το περιεχόμενό της και τους συμβατούς με τις αξίες της αριστεράς τρόπους προώθησης αυτής της συνεργασίας μέσα από τους οργανωμένους συλλογικούς φορείς, τα ανέπτυξε προηγουμένως ξεκάθαρα η συγγραμματέας μου στη Λαϊκή Ενότητα και συντρόφισσα Μαριάννα Τσίχλη. Διευκρινίζουμε και διαμηνύουμε με απόλυτη σαφήνεια προς κάθε κατεύθυνση ότι η ΛΑΕ θα επιμείνει στην προσπάθειά της για συνεργασία και εκλογική των δυνάμεων της ριζοσπαστικής αριστεράς, παρά το πισωγύρισμα που έγινε σε αυτό το τομέα τους τελευταίους μήνες. Για εύλογο διάστημα, για εύλογο όμως, είναι λογικό και θα περιμένουμε ανταπόκριση των άλλων δυνάμεων, θετική ή αρνητική. Όχι από ένδειξη πολιτικής μας αδυναμίας, γιατί ως Λαϊκή Ενότητα έχουμε και το έχουμε αποδείξει τις πολιτικές, οργανωτικές, προγραμματικές και πρακτικές δυνατότητες να συμμετάσχουμε αυτόνομα στις βουλευτικές εκλογές, όποτε και αν προκηρυχθούν. Αλλά το κάνουμε αυτό και επιμένουμε στη συνεργασία από πολιτική ευθύνη, γιατί θεωρούμε μια τέτοια συνεργασία θα ωφελήσει την αριστερά, κυρίως στα συμφέροντα του λαού και της νεολαίας που θέλουν μια ενωμένη, ισχυρή, κινηματική αριστερά για να είναι δύναμη και αποκούμπη στους αγώνες τους αλλά και στις ελπίδες τους για μια καλύτερη ζωή. Φίλοι και φίλες, σύντροφοι και συντρόφισσες, εάν αυτή η νέα ενωτική πρωτοβουλία μας δεν αποδώσει, χωρίς δική μας ευθύνη βέβαια, ένα είναι σίγουρο, ότι η ΛΑΕ μετά από απόφαση που θα πάρουν βέβαια τα συλλογικά όργανά της, είτε στα πλαίσια συμμαχίας, είτε αυτόνομα θα δώσει αυτή την εκλογική μάχη. Δεν θα απουσιάζει. Αυτή τη μάχη θα τη δώσουμε παίρνοντας υπόψη τις μεγάλες δυσκολίες των πολιτικών συσχετισμών. Δεν πετάμε στον ουρανό, ξέρουμε τι έχουμε να αντιμετωπίσουμε και ποια διλήμματα, είτε τα διλήμματα εδώ για να φύγει ο Μητσοτάκης, είτε ενώ θα έχουν την ίδια, όπως είπα, η παραλλαγή της ίδιας πολιτικής, είτε τα διλήμματα του 3% που μας, ποια δύναμη είναι πιο κοντά, που μας τέθηκε δημόσια σήμερα. Τα ξέρουμε αυτά. Ξέρουμε και το εντυνόμενο πολιτικό κλίμα της περίοδου. Είναι σε γνώση μας. Και θα τη δώσουμε τη μάχη, σύντροφοι και συντρόφισσες, και θα τη δώσουμε με αισιοδοξία, με αυταπάρνηση, με συλλογικότητα. Από άνθρωπο σε άνθρωπο, από σπίτι σε σπίτι, από χωριό σε χωριό, από πανεπιστήμιο σε πανεπιστήμιο, από πόλη σε πόλη, σε όλους τους χώρους εργασίας, κατοικίας, σπουδών, όπως την έδωσαν πρόσφατα
χωρίς να φοβηθούν. Οι σύντροφοί μας φοιτητές στα πανεπιστήμια μέσα από την παράταξη των ΕΑΚ. Σε πολύ δύσκολες συνθήκες, λόγω της εχθροπαθούς, δυστυχώς, αντιμετώπισης τους από άλλες δυνάμεις της αριστεράς και λόγω δολοφονικών επιθέσεων που δεχόνταν από αδίστακτες ομάδες τραμπούκων. Και παρόλα αυτά, όλα αυτά δεν τα φοβήθηκαν, κατάφεραν, έδωσαν δυνατά τη μάχη τους και αυξήθηκαν σύντροφοι. Και δεν αυξήθηκαν από 0 σε 1%, αυξήθηκαν από 9% σε 10%, επιβεβαιώνοντας ότι είναι η αγωνιστική πρωτοπορία του κινήματος των φοιτητών και της νεολαίας. Σε μια τέτοια εκλογική μάχη ο χώρος μας, είτε μέσω συμμαχίας είτε αυτόνομα, θα έχει πολλά συγκριτικά πλεονεκτήματα να αναδείξει και θα τα αναδείξει, που αφοράν την ταυτότητά μας, την ιστορία μας, το παρόν και το μέλλον μας. Είμαστε στην πράξη η πιο ενωτική δύναμη της αριστεράς. Έχουμε σοβαρή πολιτική απήχηση σε ένα αγωνιστικό τμήμα της νεολαίας. Έχουμε ταξικό χαρακτήρα στην πολιτική μας. Είμαστε πάντα από την πλευρά και από τη μεριά της εργατικής τάξης και των άλλων εκμεταλλευόμενων και υποτελών στρωμάτων της κοινωνίας. Είμαστε από τη μεριά των φτωχών, των ταπεινών και καταφρονημένων της εποχής μας. Έχουμε μεταβατικό πρόγραμμα με στόχους αγώνα σε πραγματικά λαϊκά προβλήματα, σε σύγκρουση με την ολιγαρχία και με πόρους που θα βρεθούν από τη διαγραφή του μεγαλύτερου μέρους του δημόσιου χρέους, τη φορολογία, όπως είπε και η Μαριάννα, του μεγάλου πλούτου και των υπερκερδών και τη μείωση των στρατιωτικών εξοπλισμών που γίνονται κυρίως για τις ανάγκες του ΝΑΤΟ. Δώσαμε επανειλημμένα και επιτυχώς, και όχι μόνο το 2015 που στηρίξαμε στεναρά το λαϊκό δημοψηφισματικό όχι, εξετάσεις πολιτικής συνέπειας. Είμαστε πάντα αταλάντευτα με το μέρος των λαών και των χωρών τους που δέχονται επίθεση από το δυτικό ιμπεριαλισμό και τους συμμάχους τους. Και όλα αυτά, φίλοι και φίλες, σύντροφοι και συντρόφισσες, για να κρατηθούν στη σημερινή σκοτεινή κοιλάδα αναμένες σπίθες αντίστασης. Για να αναγεννηθεί η ελπίδα της ανατροπής και της αλλαγής. Για μια κοινωνία της δικαιοσύνης, της ισότητας, της αλληλεγγύης, της ελευθερίας. Για αυτό που λέμε σοσιαλισμό της εποχής μας. Γιατί το 2000, όπως γράφει και ο ποιητής, ο Τάσος ο Λιβαδίτης, κι αν νικηθήκαμε, χωρίς να υποταχτούμε, δεν ήταν από τύχη ή από αντιξοότητες, αλλά από αυτό το πάθος για κάτι μακρινό. Και είμαστε σίγουροι και σίγουρες ότι, όπως έγραφε ο αγαπημένος του Κώστα και δικός μου, λατινοαμερικανός συγγραφέας Εντουάρντο Γκαλεάνο, για τις πολιτικές δυνάμεις που διαθέτουν, όπως εμείς, που διαθέτουν τόλμη, που διαθέτουν σχέδιο ανατροπής, που διαθέτουν φαντασία και όνειρο, όταν η ιστορία λέει αντίο, εννοεί στο υπανιδίν και πολύ σύντομα. Γεια σας, καλούς αγώνες να έχουμε. Καλό καλοκαίρι να έχουμε και, για να μην το ξεχνάμε, ελευθεριά στην Παλαιστίνη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Δημήτρη Στρατούλη, που μίλησε καθαρά για το πώς χτίζεται η ενότητα της αριστεράς, με την εμπειρία, την ψυχραιμία και την αισιοδοξία που διέπει μόνο όσους αταλάντευτα κινούνται προς τα εκεί. Ακολουθεί ο Γιάννης Ραχιώτης. Συντροφοί, ένα ευχαριστώ πρώτα-πρώτα γιατί μου δίνετε την ευκαιρία
να μιλήσω σε αυτή την πολύ σημαντική συγκέντρωσή σας. Μια συγκέντρωση που βάζει μια υποθήκη, μια ελπιδοφόρα υποθήκη για τις μάχες που έρχονται και να μοιραστώ μαζί σας μερικές σκέψεις μετά από αυτά τα πολύ σημαντικά που ακούσαμε προηγουμένως από τους γραμματείς σας και από τους υπόλοιπους ομιλητές. Αυτές τις μέρες πήραμε μια μεγάλη ανάσα με την επιτυχία της αντίστασης στο Ιράν. Αποδείχτηκε, σύντροφοι, ότι αν δεν λυγίσει η βούληση της πολιτικής ηγεσίας, αν διατηρηθεί η πίστη στις δυνατότητες αντίστασης, αν διατηρηθεί ισχυρός ο δεσμός λαϊκής βάσης και ηγεσίας, η εξουδετερώση μιας ανεξάρτητης χώρας δεν είναι εύκολη υπόθεση. Ο ιμπεριαλισμός δεν είναι ανίκητος και αυτό το απέδειξε το Ιράν τους προηγούμενους μήνες. Η στρατηγική κατάσταση βέβαια δεν άλλαξε. Ούτε οι στόχοι των ΗΠΑ για τη συντριβή του Ιράν και των συμμάχων του. Οι συμφωνίες μαζί τους έχουν μικρή σημασία γιατί οι Δυτικοί απλά δεν τις τηρούν και το έχουν αποδείξει αυτό. Το Ισραήλ ήδη δήλωσε ότι δεν δεσμεύεται από το μνημόνιο Ιράν-ΗΠΑ. Το κρίσιμο, και το ξέρουμε αυτό, όλοι το ξέρουν, παραμένει ο πραγματικός συσχετισμός ισχύος, ο συσχετισμός στο έδαφος. Για τη Δύση, κάθε ανακοχή είναι αφετηρία για ένα καινούργιο πόλεμο. Το σημερινό ανακοινωθέν σήμερα της τελευταίας συνόδου του G7 στο Εβιάν το σημειώνει με ακρίβεια. Παρουσιάζει τη λήξη της σύγκρουσης με το Ιράν σαν ευκαιρία κλιμάκωσης κατά της Ρωσίας. Τα λένε έξω από τα δόντια. Η διεθνής κατάσταση παραμένει πολύ δύσκολη για όσες χώρες θέλουν να παραμείνουν στο δρόμο της ανεξαρτησίας. Η Κούβα και η Ρωσία βρίσκονται σε άμεσο κίνδυνο. Οι ΗΠΑ παραμένουν κυρίαρχη δύναμη στον κόσμο και φυσικά δεν τους αρέσουν καθόλου τα ανεξάρτητα κράτη. Το ίδιο ισχυρά παραμένουν και τα προγεφυρώματά τους, το Ισραήλ, η Ουκρανία, η Νότια Κορέα, οι αγγλοσαξονικές χώρες. Στα δικά μας, στα αμερικανικά προτεκτοράτα, όπως εμείς κακή ώρα, η κατάσταση δεν χειροτερεύει απλά. Θα έλεγα ότι η ζωή ευτελίζεται, η κοινωνία αποσυντίθεται σε ένα πολιτικό σύστημα που έχει ήδη απαξιωθεί πλήρως. Όμως ένα ποσοστό της κοινωνίας διατηρείται η αίσθηση του «καλά είμαστε» μέσω της εντατικής προπαγάνδας των επιδοτήσεων και των μηχανισμών αναδιανομής πλούτου προς τα ανώτερα μεσαία στρώματα. Σε πολιτικό επίπεδο είμαστε πολύ χειρότερα από άλλα βαλκανικά κράτη, γιατί εδώ δεν υπάρχει ακόμα η ισχυρή αντισυστημική αντιπολίτευση. Υπάρχει στη Ρουμανία, υπάρχει στη Σερβία, υπάρχει τώρα πια και στην Αλβανία, στη Βουλγαρία ήδη έγινε κυβέρνηση. Εδώ η πρεσβεία μαζί με τους εφοπλιστές που ελέγχουν τα ΜΜΕ προσπαθεί να μας ξαναπουλήσει το δίπολο Μητσοτάκη-Τσίπρα, να μας παρουσιάσει σαν μέλλον ένα παρελθόν που ήδη βρωμάει. Από την άλλη, οι διάφοροι κρυπτοχουντικοί, ακροδεξιοί, κρυφοπουλημένοι παρουσιάζονται σαν πολεμιστές κατά της διαφθοράς σήμερα, σαν πατριωτική αντιπολίτευση απέναντι στους φανερά πουλημένους. Το ΚΚΕ, μέσω επινοήσεων στυλ ιμπεριαλιστικής πυραμίδας και τα συναφή, φανερά πλέον, έξω από τα δόντια, προωθεί τα ευρύτερα δυτικά συμφέροντα, έστω και με επαναστατικές λέξεις. Τα υπολείμματα του ΣΥΡΙΖΑ, Κασελάκια, λοιποί αριστεροφιλελεύθεροι, αναρχοφιλελεύθεροι, μας πουλάνε το πλάν B των φιλελεύθερων σαν αριστερή πολιτική. Gay pride, δικαιωματισμός, σεξισμός, πατριαρχία, κοντολογής, να φαγωθούμε μεταξύ μας και να αφήσουμε τις ελίτ ήσυχες. Σε αυτό το πολιτικό ξεπεσμό είναι πολύ θετικό το ότι υπάρχει μια οργανωμένη φωνή σαν τη ΛΑΕ που προβάλλει ότι χωρίς ανεξαρτησία δεν υπάρχει ούτε αλλαγή ούτε απλή βελτίωση για τα λαϊκά στρώματα. Έτσι είναι, σύντροφοι. Καμιά αλλαγή δεν γίνεται χωρίς έξοδο από το ΝΑΤΟ και τους υπόλοιπους θεσμούς της Δύσης.
Το εφικτό εντός του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης δοκιμάστηκε τη δεκαετία του 80 στη χώρα μας, με τα όχι σπουδαία αποτελέσματα που όλοι ξέρουμε. Τώρα, στον καιρό του πολέμου, δεν υπάρχουν πια τέτοια περιθώρια, ή μέσα ή έξω. Αυτό αποδείχτηκε πρόσφατα στη Ρουμανία, στη Μολδαβία, στην Ουγγαρία, στη Γαλλία. Κερδίζεις εκλογές στη Ρουμανία, μπαίνεις φυλακή και ακυρώνονται και εκλογές. Τα ίδια και στις υπόλοιπες χώρες που είπα. Οι σύντροφοι που συγκροτείτε τη ΛΑΕ, είναι βέβαιο ότι θα συκοφαντηθείτε και θα λιδωρηθείτε για τη στάση σας. Ήδη συμβαίνει αυτό το πράγμα. Άλλοι θα λιδωρηθείτε σαν αναξιόπιστοι πρώην υπουργοί, άλλοι σαν αριστεροί τραμπούκι. Δεν πειράζει, ο καθένας αποδεικνύει με τη στάση του σε ποια όχθη βρίσκεται. Δεν χρειάζεται να παιδευόσαστε για συνεργασίες με όσους παρακαλούν να τους ανοίξουν τις πόρτες του συστήματος. Αφήστε τους να τρέχουν στο Gay Pride για να τους φραγίσει η πρεσβεία το πολιτικό τους διαβατήριο για τη Βουλή. Παρατάτε τους. Η ΛΑΕ πρέπει και μπορεί να γίνει ο πόλος για όσους θέλουν να ζήσουν σε μια Ελλάδα ανεξάρτητη, οργανικά ενταγμένη σε ένα ισχυρό βαλκανικό πλαίσιο συνεργασίας, προσανατολισμένη στον αναδυόμενο πολυπολικό κόσμο, προσανατολισμένη στον παγκόσμιο νότο. Η γεωπολιτική μας πρόταση για τη χώρα πρέπει να είναι σταθερά γεωμένη στη δικιά μας γεωγραφική περιοχή. Εδώ που όλες οι χώρες βρισκόμαστε σε ανάλογο οικονομικό επίπεδο και έχουμε τις ίδιες ιστορικές και πολιτιστικές παραδόσεις. Το ίδιο σταθερά γεωμένη πρέπει να είναι η πολιτική μας στα συμφέροντα των λαϊκών στρωμάτων, όπως τόνισε ο Δημήτρης Στρατούλης αμέσως προηγουμένως. Δεν χρειάζεται να προσθέσω εγώ τίποτα παραπάνω, συμφωνώ με τα σημεία που έθεσε. Καθώς πρέπει αριστεροί θα μας κατηγορήσουν για έλλειψη ρεαλισμού. Όμως ποιο είναι το ζήτημα σήμερα? Να διαχειριστούμε καλύτερα από τους άλλους τα περιθώρια που μας αφήνει η Πρεσβεία και η Ευρωπαϊκή Ένωση? Δεν ψάχνουμε, σύντροφοι, για ρεαλιστικές και κοστολογημένες προτάσεις μέσα στην αθλιότητα που μας έχουν επιβάλει. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Η εποχή του ρεαλισμού έχει περάσει πια. Στην εποχή των πολέμων, νικητές θα είναι αυτοί που θα οδηγήσουν τις χώρες τους στην απελευθέρωση από την υποτέλεια, όχι ρεαλιστές. Καλή δύναμη, σύντροφοι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Γιάννη Ραχιώτη που ανέδειξε τα ερωτήματα και τι πραγματικά θέση πρέπει να πάρει κανείς. Ακολουθεί, έξω από τα δόντια, ακολουθεί ο χαιρετισμός του Τάκη Πολίτη. Από την Κούβα. Συντρόφισσες και σύντροφοι, καλησπέρα από τη Σάντα Κλάρα. Από την πόλη, όπου υπό τη στρατιωτική καθοδήγηση του Τσε έγινε τελευταία μάχη που σφράγισε το θρίαβο της Κουβανικής Επανάστασης και που σήμερα φυλάσσονται τα λείψανα του μεγάλου αυτού διεθνιστή επαναστάτη. Μόλις 90 ναυτικά μίλια βόρεια από εδώ, βόρεια από το νησί της Επανάστασης, αρχίζει η επικράτεια των ΗΠΑ της Αμερικής. Οι ΗΠΑ που δηλώνουν διαχρονικά και απροσχημάτιστα ότι ολόκληρη η Αμερικανική Ήπειρος, από την Αλάσκα μέχρι την Παταγωνία, αποτελεί δικό τους ζωτικό χώρο και αξιώνουν την υποταγή των λαών και την εκχώρηση του εθνικού τους πλούτου. Η Κούβα όμως συνεχίζει να αντιστέκεται. Η Κούβα εδώ και 67 χρόνια αποτελεί καρφί στο μάτι των γερακιών της Ουάσιγκτον, που ποτέ δεν έπαψαν να αναζητούν τρόπους για να ανατρέψουν την κομμουνιστική κυβέρνηση της χώρας. Τους τελευταίους μήνες, οι έμπρακτες επιθετικές πρωτοβουλίες του Αμερικανού Προέδρου κατά της Κούβας έχουν ενταθεί. Το διάταγμα Τραμπ, που με απειλή κυρώσεων απαγορεύει την εισαγωγή πετρελαίου στο νησί, προκαλεί στη χώρα σοβαρή ενεργειακή ανεπάρκεια και μια πρωτόγνωρη ανθρωπιστική κρίση, μεγαλύτερη από αυτή που έζησε κατά τη λεγόμενη ειδική περίοδο, μετά δηλαδή τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης. Όμως αυτή η μικρή αλλά μοναδική χώρα,
αυτό το φωτεινό παράδειγμα ανιδιοτέλειας και διεθνιστικής αλληλεγγύης, με τις αποστολές γιατρών σε όποιο μέρος του πλανήτη και αν χρειάστηκε. Επί 67 χρόνια δεν σκύβει το κεφάλι απέναντι στις αμερικανικές κυρώσεις, αλλά αντίθετα δείχνει πολιτική αντοχή και αξιοθαύμαστη κοινωνική συνοχή. Στις συζητήσεις που ανοίγω με απλούς ανθρώπους στη Σάντα Κλάρα, η εικόνα αντοχής, αξιοπρέπειας και αποφασιστικότητας αυτού του λαού είναι ξεκάθαρη στα μάτια μου. Το Patria o Muerte πρωτοϋπόθηκε από το Φιντέλ, ταυτίστηκε στη συνέχεια με τον Τσε και σήμερα πάλι βρίσκεται στα χείλη εκατομμυρίων Κουβανών. Και όπως είπε πρόσφατα σε συνέντευξή του σε αμερικανικό μέσο ο Κουβανός πρόεδρος Μιγγέλ Ντίας Κανέλ, εάν οι Αμερικανοί εισβάλλουν στη χώρα, θα έχουν να αντιμετωπίσουν ένα ατέλειωτο ανταρτοπόλεμο. Και θα πρέπει να θυμούνται ότι η φωνή του κομμαντάτε Juan Almeida Bosque αντυχεί ακόμα από άκρη σε άκρη στο νησί της Επανάστασης. Aquí no se rinde nadie, carajo. Αλλά πέρα από την κοινωνική αντοχή και το υψηλό πατριωτικό φρόνημα του κουβανικού λαού, η δική μας υποχρέωση, η υποχρέωση όλων εμάς των δυτικών που αυτοπροσδιοριζόμαστε ως αριστεροί, είναι να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να σταματήσουμε το σφίξιμο της αμερικανικής θηλιάς γύρω από το λαιμό του κουβανικού λαού. Αλλά το ζήτημα της Κούβας δεν είναι μόνο ανθρωπιστικό, είναι βαθιά πολιτικό. Προφανώς θα πρέπει να κάνουμε περισσότερα και από όσα μπορούμε για να σταματήσουμε τη σημερινή ανθρωπιστική κρίση, αλλά θα πρέπει παράλληλα να αντιπαλεύουμε τα αίτια που την προκαλούν. Και είναι ξεκάθαρο ότι ο αγώνας για την προάσπιση της Κούβας πρέπει να είναι ενταγμένος μέσα στο πλαίσιο ενός παγκόσμιου αντιιμπεριαλιστικού και αντιαπικιοκρατικού αγώνα. Τον Ιούνιο του 1959, λίγους μήνες μετά τον θρίαβο της Κουβανικής Επανάστασης, ο Τσε, κατ' εντολή του Φιντέλ, έκανε περιοδεία σε χώρες της Ασίας για να στηρίξει τα αντιαπικιοκρατικά κινήματα. Επισκέφθηκε και τη Γάζα, που τότε ήταν υπό η Αιγυπτιακή διακυβέρνηση, και διατύπωσε ξεκάθαρο στους Παλαιστίνιους τη θέση να μην σταματήσουν τον αγώνα μέχρι τη διάλυση του εγκληματικού, σιωνιστικού, επικιστικού, απικιακού αυτού μορφώματος που ονομάζεται κράτος του Ισραήλ. Πρόκειται για μια επίσκεψη που συνδέει με ένα ιδιαίτερα συμφωνικό τρόπο την Κούβα και την Παλαιστίνη, αλλά και που παράλληλα εκφράζει με τον πιο σαφή και κατηγορηματικό τρόπο την πάγια αντιαπικιοκρατική και αντιιμπεριαλιστική θέση της σοσιαλιστικής Κούβας. Σήμερα που η αμερικανική επιθετικότητα έχει ενταθεί στο έπακρο. Σήμερα η Κούβα πολύ περισσότερο από άλλες φορές χρειάζεται την αλληλεγγύη μας. Όμως η ίδια η Κούβα με τα πεπραγμένα της μας τονίζει ότι ο αγώνας για την προάσπισή της είναι ένας και ενιαίος. Είναι ο αγώνας σε κάθε γωνιά του πλανήτη για το χτύπημα του αμερικάνικου ιμπεριαλισμού, της νεοαπικιοκρατίας και του σιωνισμού. Από την Κούβα λοιπόν, που θρήνησε και τίμησε όχι μόνο τους 32 κουβανούς στρατιωτικούς της που έπεσαν υπερασπιζόμενοι τον Μαδούρο, αλλά που εξίσου θρήνησε τον Χανίγια, τον Ασράλα και τον Χαμεϊνί. Από την Κούβα που με ενθουσιασμό χαιρετίζει τη νίκη του Ιράν απέναντι σε ΗΠΑ και Ισραήλ. Από την Κούβα που χωρίς αστερίσκους υποστηρίζει τη Χαμάς και τον Γκολάχ και τη Σκούφη που με το όπλο στο χέρι μάχονται τους Αμερικανούς υπεριαλιστές και τους Ισραηλινούς σιωνιστές. Από τη σοσιαλιστική λοιπόν Κούβα, ευτυχώς μακριά από τους μαχητές του πληκτρολογίου της Ευρωπαϊκής Αριστεράς, χαιρετίζω την εκδήλωση της Λαϊκής Ενότητας Ανυπόταχτη Αριστερά, μία από τις ελάχιστες αριστερές δυνάμεις που στέκονται ακαλάτευτα στη μεριά του παγκόσμιου αγώνα κατά του αμερικάνικου ιμπεριαλισμού, της νεοαπικιοκρατίας και του σιωνισμού. Καλή δύναμη στην δρόση σας και σύντροφοι. Venceremos. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Τάκη Πολίτη που μετέφερε ένα κομμάτι από το λαό που διδάσκει η αξιοπρέπεια. Νομίζω ότι με αυτό
Ολοκληρώνεται η σημερινή μας εκδήλωση. Επειδή ευχαριστούμε πάρα πολύ τους ομιλητές, τους καλεσμένους, ευχόμαστε βέβαια αγωνιστικούς χαιρετισμούς σε όσους δεν ήταν από εδώ και στον Αλή Φαγέτ δύναμη. Εγώ ένα σχόλιο θα κάνω, γιατί τα είπαν όλα οι σύντροφοι και οι συναγωνιστές. Πολλοί αναρωτιούνται, μα πού είναι η αριστερά. Άλλοι δυσαρεστούνται ή υπονομεύουν ανοιχτά τη συνάντηση και τον κοινό δρόμο όσων χτίζουν την επόμενη μέρα, όσων αγωνίζονται με πηξίδα την νίκη των λαών και την ανάσα του δικού μας λαού. Εμείς επιμένουμε να κοιτάμε λίγο παραπέρα, στα πραγματικά ερωτήματα της νεολαίας, των εργαζομένων, όσων πλήττονται από τη βάρβαρη και φιλοπόλεμη πολιτική της Νέας Δημοκρατίας. Με πείσμα και μεγαλύτερη αποφασιστικότητα από ποτέ, παλεύουμε για την αριστερά, της ενότητας, του αγώνα, της ανατροπής. Καλούς αγώνες!